σειρά αυτή, πολύ πιθανόν θα αλλάξει. Και τώρα στο πάγο έχουμε ένα ζευγάρι από την Γαλλία που έρχεται στον τελικό έχοντας την τέταρτη θέση, Μαρίνα Ανιφινάμ και Κβεντάρ Ντεϊζερά. Όπως έχουμε πει και άλλες φορές, έχουμε πλέον διεθνείς εθνικές ομάδες, γιατί η Μαρία Ανιφίνα είναι γεννημένη στην Μόσχα, στη Ρωσία. 21 και 24 ετών αντίστοιχα. Ακούτε τον κόσμο, μια ανατολίζουσα χορογραφία σε μουσική Μοχάμετ Σουλτάν, Αχλα Λέιλα, λέγεται ο τίτλος του κομματιού, ένα πολύ ωραίο ζευγάρι όμως από τη Γαλλία,
η Μαρία Νικινάς, γεννημένη στη Μόσχα, κάτοικος Λιών τώρα, και ο Βέντα Αλτεζερά, επίσης κάτοικος Λιών, ένα ζευγάρι το οποίο πάντα έχει πολύ καλή θέση στα πανευρωπαϊκά και στα παγκόσμια. Στο παγκόσμιο και στο πανευρωπαϊκό το 96 είχαν την 4η θέση, ενώ είναι πρωταθλητές Γαλλίας για το 96 και το 97. Μην ξεχνάμε ότι το ζευγάρι Μονιός Λαβονσί είχε τραυματισμό και δεν είχε λάβει μέρος. Έρχονται στο τελικό, όπως είπαμε και πριν, έχοντας την 4η θέση μετά από τα δύο τοχροντικά και το original dance. Ο κόσμος τους πετάει λουλούδια, τους πετάει δώρα, μικρά κουκλάκια, δείχνει την αγάπη του και την εκτίμησή του, και θα δούμε τώρα τι βαθμό θα τους δώσουν οι 9 κριτές. Αλλά ένα ζευγάρι το οποίο πάντα έχει δώσει ενδιαφέρουσες φωτογραφίες, δεν ήταν ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα η φωτογραφία που δώσανε, πάντως την εκτέλεσαν πολύ όμορφα. Και προπονήτριά του είναι η Μυριέλ Μπουσέ-Ζαζή, ενώ ο φωτογράφος του είναι η Γελένα Ματβέιεβα. Ας δούμε τις βαθμολογίες για το τεχνικό μέρος και για την παρουσίαση. Καθυστερεί οι βαθμολογίες, ο κόσμος είναι υπόμονος να μάθει τα αποτελέσματα, τα μέχρι στιγμής αποτελέσματα φυσικά. Και έρχονται 5-7, 5-7, 5-6, πολύ ωραία βαθμολογία, τους δίνουν όλοι σχεδόν οι κριτές, υπάρχει συμφωνία, 5-8, 5-7, είναι για το σχετικό μέρος. Πάρα πολύ ωραία βαθμολογία και όλοι οι κριτές τους δίνουν ομόφωνα την πρώτη θέση μέχρι στιγμής, αλλά έχουμε ακόμα άλλα τρία πολύ σημαντικά ζευγάρια και θα δούμε ποια θα είναι η τελική κατάταξη. Και στην οθόνη σας το επόμενο ζευγάρι, Ανιέλικα